Are you ready to learn 5 new Greek words? This week's topic is common objects. And there will be a quiz at the end to test you on the words. So let's go. Κινητό, κινητό. Το κινητό μου, το κινητό μου. Πού είναι το κινητό μου? Πού είναι το κινητό μου? Πού είναι το κινητό μου? Δεν το βρίσκω πουθενά. Μην ανησυχείτε, το είδα στο τραπέζι δίπλα στο παράθυρο. Let's review. Say phone. Κινητό. Κινητό. Say my phone. Το κινητό μου. Το κινητό μου. Say, where is my phone? Πού είναι το κινητό μου? Πού είναι το κινητό μου? Πορτοκάλι. Πορτοκάλι. Δοκιμάζω πορτοκάλια. Δοκιμάζω πορτοκάλια. Πρέπει να δοκιμάσεις πορτοκάλια. Πρέπει να δοκιμάσεις πορτοκάλια. Προσπαθώ να τρώω περισσότερα φρούτα αυτές τις μέρες. Πρέπει να δοκιμάσεις πορτοκάλια. Είναι τόσο νόστιμα και ζουμερά. Let's review. Say orange. Πορτοκάλι. Πορτοκάλι. Say, try oranges. Δοκιμάζω πορτοκάλια. Δοκιμάζω πορτοκάλια. Say, you have to try oranges. Πρέπει να δοκιμάσεις πορτοκάλια. Πρέπει να δοκιμάσεις πορτοκάλια. Τηλεόραση. Τηλεόραση. Παρακολουθώ τηλεόραση. Παρακολουθώ τηλεόραση. Παρακολουθώ τηλεόραση για να χαλαρώσω τα βράδια. Παρακολουθώ τηλεόραση για να χαλαρώσω τα βράδια. Παρακολουθώ τηλεόραση για να χαλαρώσω τα βράδια. Αλήθεια. Ποιο είναι το αγαπημένο σου πρόγραμμα? Let's review. Say television. Τηλεόραση. Τηλεόραση. Say watch television. Παρακολουθώ τηλεόραση. Παρακολουθώ τηλεόραση. Say, I watch television to relax in the evenings. Παρακολουθώ τηλεόραση για να χαλαρώσω τα βράδια. Παρακολουθώ τηλεόραση για να χαλαρώσω τα βράδια. Ρολόι. Ρολόι. Το ρολόι. Το ρολόι. Κοίτα το ρολόι. Κοίτα το ρολόι. Κοίτα το ρολόι. Δεν ξεκινάει σύντομα η βάρδια σου? Ωχ, πρέπει να τρέξω. Let's review. Say clock. Ρολόι. Ρολόι. Say the clock. Το ρολόι. Το ρολόι. Say look at the clock. Κοίτα το ρολόι. Κοίτα το ρολόι. Κρασί.
κρασί, είδος κρασιού, είδος κρασιού. Τι είδος κρασιού θα ήθελες? Τι είδος κρασιού θα ήθελες? Τι είδος κρασιού θα ήθελες, κόκκινο ή λευκό? Θα πάρω κόκκινο, ευχαριστώ. Πάντα το κόκκινο. Let's review. Say wine. Κρασί. Κρασί. Say kind of wine. Είδος κρασιού. Είδος κρασιού. Say, what kind of wine would you like? Τι είδος κρασιού θα ήθελες? Τι είδος κρασιού θα ήθελες? Now let's see how well you remember these words. Ready? Κινητό. Orange. Τηλεόραση. Clock. Κρασί. Great job! Follow GreekPod 101 for more Greek lessons.